βουνά, ως πότε παλικάρια θα ζούμε στα στενά, μονάχοι σαν λιοντάρια στις δράχες στα βουνά. Μάρτιος του 1821. Όλες οι προσπάθειες των τελευταίων 50 χρόνων των Ελλήνων για απελευθέρωση από τον τουρκικό σιβό επιτέλους αποδόθηκαν. 400 χρόνια δασκαλωμένοι στους Τούρκους. 400 χρόνια ονειρεύονταν την αποτίμηση του τουρκικού σιβού. Οι υπέρογγοι φόροι, η κρατική διαφθορά, το τραγικό πεδομάζο των εξεγερμένων Ελλήνων. Αρκεί να πούμε πως αρχηγός μιας τέτοιας ομάδας υπήρξε και ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Από την άλλη μεριά, οι Έλληνες του εσωτερικού, επηρεασμένοι από τις ιδέες της Γαλλικής Επανάστασης και του ευρωπαϊκού δεσποτισμού, οραματίζονται την ιδέα μιας ελεύθερης Ελλάδας και δημιουργούν τη φιλική εταιρεία. Τρεις Έλληνες, έμποροι, στην Οδυσσό της Ρωσίας, ο Εμμανουήλ Ξάρτσος, ο Αθανάσιος Τσακάλος και ο Νικόλαος Ρουφάς, ιδρύουν το 1814 μια οργάνωση που σκοπό έχει την απελευθέρωση του ελληνικού γένου. Λίγα χρόνια αργότερα, η φιλική εταιρεία αριθμεί χιλιάδες μέλη, μεταξύ των οποίων και ο Αλέξανδρος Ιξιλάκης, που ανακηρύσσεται αρχηγός της και στέλνει λεωφόρους σε όλη την Ελλάδα για να διαδώσουν το μήνυμα της Επανάστασης. Κλέφτες και αρματολοί, πρόκλητοι, θεροριστοί, νησιώτες, έμποροι, αλλά και όλος ο ελληνικός λαός αφήνουν στην άκρη προσωπικά συμφέροντα και ενώνονται. Τέλη Ιανουαρίου του 1821 συναντούνται μυστικά οι πολιτικοί και θρησκευτικοί ηγέτες του τόπου και αποφασίζουν την έναρξη της Επανάστασης. Από τις 17 μέχρι τις 26 Μαρτίου η Επανάσταση εξαπλώνεται σε όλη την Πελοπόννησο και τη Ρούμενη. Κάστρα πολιορκούνται, Τούρκοι σπανιάζονται και η Επανάσταση αποτελεί πλέον γεγονός. Συμβολικά ορίστηκε ως ημερομηνία έναρξης της Ελληνικής Επανάστασης η 25η Μαρτίου για να τονιστεί ο χαρακτήρας της ως μήνυμα πολίτευσης του ελληνικού γένου από το σκοτάδι του τουρκικού σιβού σε παραλληλισμό με το χαρμόσυνο μήνυμα που έφερε ο Αρχάγγελος του Απρίλη στην Παρθένα Μαρία και μαζί σε όλη την ανθρωπότητα το μήνυμα της απολύτωσης του ανθρώπου από το σκοτάδι της αμαρτίας. Πρέπει να θυσιάζει και πατριωτισμό για να ζει αυτός και τις γενείς του ως τίμοι άνθρωποι στην κοινωνία. Και τότε λέγονται ως πατρίδα για ελληνική αγάπη ενωσία και έργο των αγώνων του περισσότερου για δύναμη πολίτη. Έχει και αυτό το συμφέρον. είναι αυτή. Ποια είναι
εκεί θα μπέρει, ύστερα περνάω και εγώ με το παιδί μου. Να, με την κόντια πώς θα.